Σήμερα θα δείξουμε πώς θα καθαρίσουμε τη μήτρα της μηχανής μας. Είναι πολύ σημαντικό σε τακτά χρονικά διαστήματα να καθαρίζουμε τη μήτρα από τα κολλημένα πέλετ, έτσι ώστε να έχουμε καλύτερη παραγωγή και ποιότητα κατά τη διαδικασία πελετοποίησης. Αυτή είναι η μήτρα μας, σε αυτή την κατάσταση βρίσκεται, εφόσον έχουμε αφαιρέσει τα ρόλερ. Καθαρίζουμε το πριονίδι γύρω-γύρω για να μπορέσει να βγει εύκολα, όπως επίσης και αυτό το σκληρημένο θα το καθαρίσουμε με μία σύρματοβούρτσα κατά αυτόν τον τρόπο, για να μην σφινώνει η μήτρα την ώρα που βγαίνει από τον άξονα. Διαδικασίες αυτές σε κάνουν να χαίρεσαι για κάτι που παράγεις. Όπως βλέπετε εδώ έχουμε βγάλει τη μήτρα, η επάνω πλευρά είναι αυτή και η κάτω από την οποία εξέρχονται τα πέλετ. Βλέπετε ότι από κάποια σημεία δεν βγαίνει με σωστή ταχύτητα. Σε μερικά βλέπετε ότι έχει φρακάρει και έχει καεί το υλικό. Οπότε πρέπει να καθαρίσουμε όλες τις τρύπες, έτσι ώστε στην επόμενη εκκίνηση να βγάζουν στρωτά όλες οι τρυπούλες σωστό και ποιοτικό πέλετ. Σπάσαμε εδώ πέρα τα περισσευόμενα πέλετ από την ανάποδη πλευρά, γιατί από την ανάποδη πλευρά πρέπει να σμπρώξουμε τα πελετάκια που υπάρχουν μέσα στη μήτρα ήδη φρακαρισμένα. Έχουμε φτιάξει εδώ ένα ειδικό εργαλείο, να το πω, το οποίο δεν υπάρχει ανάλογο εργαλείο για αυτή τη δουλειά. Είναι μια βίδα που έχουμε κόψει μπροστά τα πάσα της, γιατί οι τρυπούλες της μήτρας είναι 6 χιλιοστά διάμετρο, άρα πρέπει να βάλουμε έναν πύρο να σμπρώξει το πέλετ με μικρότερη διάμετρο από 6 χιλιοστά. Το συγκεκριμένο εδώ πέρα είναι στα 5,5 χιλιοστά, οπότε θα σμπρώξει ομοιόμορφα όλα τα πελετάκια έξω. Όπως βλέπετε καθαρίσαμε όλες τις τρυπούλες. Ας ξύσουμε λίγο και αυτά εδώ τα υπολείμματα, να κάνουμε τέλεια δουλειά δηλαδή. Η καθαριότητα, λέει, είναι η μισή αρχοντιά. Εδώ είναι το κάτω μέρος της μήτρας, πρέπει να καθαριστεί και αυτό, αφού είπαμε ότι πρέπει να τα καθαρίζουμε όλα όμορφα και ωραία. Συνεχίζουμε λοιπόν το καθάρισμα. Όλα αυτά τα υπολείμματα, πριονίδια, κολλημένα πέλετ, τα όλα καλό είναι να καθαριστούν, να δουλεύει η μηχανή άνετα, όμορφα, χαλαρά και ποιοτικά. Αυτά όλα συμβάλλουν στην ποιότητα του πέλετ και στην ομαλή λειτουργία της μηχανής, έτσι ώστε να έχουμε εκτός από απόδοση και οικονομία, γιατί όπως βλέπετε η μηχανή είναι ηλεκτρική, έχει μεγάλη κατανάλωση ρεύματος, οπότε πρέπει όσο περισσότερη οικονομία κάνουμε έχουμε και καλύτερο κέρδος. Για ποιο λόγο να σπαταλάμε ενέργεια εφόσον μπορούμε να έχουμε την ίδια ποιότητα και παραγωγή με λιγότερη ενέργεια, με λιγότερο κόστος. Τοποθετήσαμε τη μήτρα μας και τα ρόλερ, τα καθαρίσαμε, τα σφίξαμε με τη συγκεκριμένη πίεση που απαιτείται και είμαστε έτοιμοι για πελετάρισμα. Σχετικά με τα ρόλερ θα σας πω σε άλλο βίντεο, έχουν πολύ ψωμί. Θα κάτσουμε να αναλύσουμε σε άλλο βίντεο τι δουλειά κάνουν, τι βλάβες έχουν, πώς τα περιποιούμαστε και όλα τα υπόλοιπα.